ερώτηση. Αν μπορούσες να ματσάρεις στο Tinder με κάποιον διάσημο, ποιος θα ήταν αυτός? Ελληνίδα ή ό,τι γουστάρεις. Να πεις, ξέρω εγώ. Αν ακούς. Γενικότερα ηθοποιό, οτιδήποτε, τραγουδίστρια. Με την Κάμερον Δίας που είναι παιδικός έρωτας από τους Άγγελους του Τσάρλι, οπότε... Ταινιοφάγος. Δεν χρησιμοποιώ το Tinder. Εάν λέμε, υποθετικό. Ποτέ δεν θα χρησιμοποιήσω το Tinder. Κάποιον διάσημο, εντάξει, τώρα κάναμε μια γνωριμία με τον κύριο Σαμάρα Τρίφωνα, αλλά θα ήθελα από εξωτερικό, ας πούμε, γιατί μου αρέσει και η μουσική γενικότερα και όλος ο καλλιτεχνικός χώρος, με την Τίνα Τέρνερ. Wow. Νομίζω έχει πεθάνει όμως. Ναι, εντάξει. Θέλω να μου πεις, αν είχες Tinder, με ποια διάσημη θα ήθελες να ματσάρεις? Με Ζώζεφιν. Ωραία, θα έκανα match. Μισό να το σκεφτούμε τώρα αυτό. Ωραία, θα το πάμε στο καλλιτεχνικό με τον Μάρκ Ρουφάλ, ο οποίος έχει πάρει ξεκάθαρη θέση υπέρ της Παλαιστίνης αυτή τη στιγμή.